Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή κάθε γυναίκας όπου κάτι μέσα της ψιθυρίζει, έπειτα απαιτεί και τελικά φωνάζει «Φτάνει πια. Δεν θα μικρύνω άλλο για να χωρέσω». Αν νιώθεις αυτό το κάλεσμα, τότε γράψε στα σχόλια τον αριθμό 11 για να δηλώσεις ότι ξυπνάς στη δική σου συχνότητα δύναμης. Αυτό το πρώτο λεπτό είναι κρίσιμο. Γι' αυτό κάνε like στο βίντεο, μοιράσου το με μια γυναίκα που χρειάζεται να το ακούσει και συνέχισε να παρακολουθείς, γιατί στο τέλος υπάρχει ένα μήνυμα που δεν πρέπει με κανέναν τρόπο να χάσεις. Η ενέργεια της γυναίκας που δεν υποχωρεί για να αγαπηθεί δεν είναι θορυβώδης. Είναι σταθερή, αθόρυβη, σχεδόν μυθική. Είναι μια παρουσία που δεν παρακαλεί για προσοχή, δεν ζητά έγκριση και δεν ανταλλάσσει την αντίληψή της για μια εύθραυστη ειρήνη. Αυτή η γυναίκα δεν γεννιέται έτσι. Ξυπνά έτσι. Η διαδικασία είναι βαθιά, επώδυνη κάποιες φορές, αλλά και απίστευτα λυτρωτική. Ο Καρλ Γιούγκ ονόμασε αυτή τη διαδρομή εξατομίκευση. Για τις γυναίκες είναι συχνά μια πορεία αποεκμάθησης, να αφήσουν πίσω τους αιώνες κατά τους οποίους διδάχθηκαν να υπηρετούν, να σιωπούν, να προσαρμόζονται. Η κοινωνία έχτισε ολόκληρη δομή πάνω στη συμμόρφωση των γυναικών και γι' αυτό το να διεκδικήσεις τον εαυτό σου είναι πράξη επανάστασης. Όμως η αληθινή επανάσταση δεν γίνεται ποτέ εξωτερικά. Γίνεται στο σώμα, στην ψυχή, στο νευρικό σύστημα. Η γυναίκα που αρχίζει να επιστρέφει στον εσωτερικό της θρόνο νιώθει πρώτα έναν κόμπο στον λαιμό, μια ένταση στους ώμους, μια αδιόρατη αλλά επίμονη δυσφορία. Αυτές οι αισθήσεις δεν είναι αδυναμία, είναι το ξύπνημα, είναι το σώμα που λέει «Αυτή η ζωή δεν είναι η δική σου». Και τότε, μέσα από αυτό το εσωτερικό τράνταγμα, αρχίζει να εμφανίζεται η πρώτη αλήθεια. Καμία γυναίκα που βρίσκεται στη δική της δύναμη δεν θυσιάζει την αντίληψή της για να κρατήσει μια ψεύτικη ηρεμία. Είναι ένα όριο ιερό, ένα σημείο από όπου δεν υπάρχει επιστροφή. Καθώς ανοίγουμε αυτό το μονοπάτι, το επόμενο βήμα αποκαλύπτει μια ακόμη βαθύτερη πραγματικότητα. Μια αλήθεια που πολλές γυναίκες φοβούνται να δουν, αλλά καμία βασίλισσα δεν αγνοεί. Το πρώτο ρήγμα στην παλιά ταυτότητα εμφανίζεται όταν μια γυναίκα συνειδητοποιήσει ότι η φωνή της δεν ήταν ποτέ το πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν ο κόσμος που την ήθελε σιωπηλή. Κι όμως, πολλές γυναίκες έχουν μάθει να πνίγουν την αλήθεια τους, όχι γιατί δεν τη γνωρίζουν, αλλά γιατί φοβούνται τις συνέπειες του να τη πούν. Αν έχεις ζήσει αυτό το δίλημμα, γράψε στα σχόλια τη λέξη «αλήθεια», για να το δεις να καθρεφτίζεται και να το αποδεσμεύσεις. Πόσες φορές ένιωσες τον κόμπο στον λαιμό να κλείνει τη φωνή σου, ενώ μέσα σου γνώριζες καθαρά ότι κάτι δεν ήταν σωστό. Πόσες φορές προσποιήθηκες ότι δεν σε πειράζει μόνο και μόνο για να αποφύγεις μια σύγκρουση που ήξερες ότι δεν θα έπρεπε να φοβάσαι. Αυτή η λεγόμενη ειρήνη δεν είναι ειρήνη. Είναι αυτοεγκατάλειψη μεταμφιεσμένη σε αρμονία. Η γιουνγκιανή ψυχολογία περιγράφει ένα σκοτεινό μοτίβο. Όταν ο μη ενσωματωμένος μητρικός αρχέτυπος εκδηλώνεται στη γυναίκα ως καταναγκαστική ειρηνοποιός. Η γυναίκα γίνεται διαμεσολαβήτρια των πάντων, των συναισθημάτων του άλλου, των εντάσεων, των παύσεων, των σιωπών. Σιγά σιγά μεταμορφώνεται στη διαχειρίστρια της ψυχολογικής ευημερίας όλων, εκτός από τη δική της. Και ενώ σβήνει τις δικές της ανάγκες για να διατηρήσει την ηρεμία, κάτι βαθιά μέσα της ραγίζει. Το σώμα αντιδρά πρώτο. Ο λαιμός φύγει από τις αλήθειες που δεν υπόθηκαν. Οι ώμοι βαραίνουν από όσα ανέλαβε χωρίς να τη ζητηθεί. Η κόπωση μεγαλώνει όσο περισσότερο προσποιείται ότι όλα είναι εντάξει. Το σώμα δεν λέει ψέματα. Κάθε φορά που καταπίνεις τη φωνή σου, ο εαυτός σου το καταγράφει σαν προδοσία. Γι' αυτό η γυναίκα που βαδίζει προς τη βασιλική της ενέργεια μαθαίνει κάτι θεμελιώδες. Η γαλήνη που αποκτά κανείς εις βάρος της αληθιάς του δεν είναι γαλήνη. Είναι υποταγή και τότε έρχεται η μετάβαση. Η γυναίκα αρχίζει να κάνει ερωτήσεις που κάποτε φοβόταν. Είναι όντως δική μου αυτή η φοβία ή είναι η φοβία της μητέρας μου, της γιαγιάς μου, όλων των γυναικών που δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Αυτή η διάκριση είναι ελευθερία. Σημαίνει ότι αφήνεις κάτω βάρος που δεν σου ανήκε ποτέ. Μέσα από αυτή την ανάκτηση αντίληψης γεννιέται η επόμενη μεγάλη αλήθεια. Μια αλήθεια που αγγίζει βαθιά τις σχέσεις και αποκαλύπτει το δεύτερο ιερό όριο κάθε γυναίκας βασίλισσας. Όταν μια γυναίκα αρχίζει να βλέπει καθαρά τις ρίζες της σιωπής της, κάτι ακόμα βαθύτερο έρχεται στην επιφάνεια.
Η εξάντληση που γεννιέται όταν, χωρίς να το καταλάβει, έχει γίνει η συναισθηματική δασκάλα ενός άνδρα που αρνείται να οριμάσει. Αν έχεις βρεθεί στη θέση όπου εξηγείς ξανά και ξανά τα βασικά, γράψε στα σχόλια το τέλος, για να δηλώσεις μέσα σου ότι αυτό το μοτίβο τελειώνει εδώ. Το μοτίβο είναι γνωστό. Η γυναίκα αναλύει γιατί η συμπεριφορά του ήταν πληγωτική. Μεταφράζει συναισθήματα που θα έπρεπε να είναι προφανή. Γίνεται η διαμεσολαβήτρια των αντιδράσεών του, η απολογήτρια της ανοριμότητάς του και τελικά το συναισθηματικό του μαξιλάρι. Δεν είναι πλέον σύντροφος. Είναι μητέρα χωρίς να το επιλέξει. Και η μητέρα ενός ενήλικου άνδρα δεν μπορεί ποτέ να είναι ίση μαζί του. Ο Γιούγκ περιέγραψε το φαινόμενο αυτό ως επικίνδυνη σύγχυση αρχέτυπων. Η γυναίκα, αντί για σύντροφος, μεταμορφώνεται στην ψυχολογική του τροφό και όσο εκείνη επενδύει ενέργεια, υπομονή και κατανόηση, εκείνος μένει στάσιμος. Γιατί να οριμάσει όταν εκείνη οριμάζει για δύο? Αυτό το μοτίβο συνδέεται με ένα βαθύτερο γυναικείο σύμπλεγμα, την ψευδαίσθηση ότι η αγάπη μπορεί να σώσει, να ξυπνήσει ή να χτίσει έναν άνδρα που δεν επιθυμεί να αναλάβει την ευθύνη του εαυτού του. Η γυναίκα προσπαθεί να γίνει το φως του, η πυξίδα του, η θεραπεύτριά του. Όμως οι άνθρωποι δεν αλλάζουν επειδή κάποιος τους αγαπά αρκετά. Αλλάζουν μόνο όταν επιλέξουν οι ίδιοι την πορεία της δικής τους εξατομίκευσης. Η γυναίκα βασίλισσα το γνωρίζει αυτό στο μεδούλι της. Δεν ρωτά πια πώς μπορώ να τον αλλάξω, αλλά θέλω πραγματικά έναν άνδρα έτσι όπως είναι τώρα. Αυτή η ερώτηση είναι ελευθερία, είναι δύναμη, είναι διάκριση και τότε κάτι αλλάζει. Η γυναίκα σταματά να κουβαλά την ευθύνη που δεν της ανήκει. Σταματά να επενδύει ενέργεια σε έναν άνθρωπο που θεωρεί δεδομένο ότι εκείνη θα σκέφτεται, θα νιώθει και θα εξελίσσεται και για τους δύο. Η ενέργειά της επιστρέφει και η σιωπή της δεν είναι πια φόβος, είναι απόσταση, είναι τέλος, είναι επιλογή. Και αυτή η επιστροφή της ενέργειας ανοίγει τον δρόμο προς το επόμενο μεγάλο φως. Τη στιγμή που η γυναίκα θυμάται ότι δεν χρειάζεται ποτέ να αποδείξει την αξία της για να αγαπηθεί. Όταν μια γυναίκα σταματήσει να σηκώνει το συναισθηματικό βάρος ενός άνδρα, τότε αναδύεται το επόμενο μεγάλο στρώμα, η παλιά πληγή της αορατότητας. Μια πληγή που δεν είναι μόνο δική της, αλλά έχει χαραχτεί στη συλλογική ψυχή των γυναικών για αιώνες. Αν έχεις νιώσει ποτέ ότι πρέπει να κερδίσεις την προσοχή ή την αγάπη κάποιου, γράψε στα σχόλια τον αριθμό 33 για να δηλώσεις ότι αφήνεις πίσω αυτό το μοτίβο. Γενιές γυναικών έμαθαν ότι η αξία τους εξαρτάται από το πόσο χρήσιμες, όμορφες ή προσαρμοσμένες είναι. Συγκρίθηκαν, ανταγωνίστηκαν, συμμορφώθηκαν. Ο εσωτερικός κόσμος τους γέμισε με την αγωνία του «Είμαι αρκετή» και αυτή η αγωνία έγινε σκιά. Η πιο λεπτή και ύπουλη σκιά που περιέγραψε ο Γιούγκ, η ανάγκη για συνεχή εξωτερική επιβεβαίωση. Αυτή η σκιά οδηγεί μια γυναίκα να παίζει παιχνίδια που δεν θέλει, να δημοσιεύει πράγματα μόνο και μόνο για να δει αν εκείνος θα αντιδράσει, να μειώνει τη λάμψη της για να μην νιώθει ο άλλος απειλή, να μικραίνει τον εαυτό της ώστε να χωρέσει σε χώρο που δεν της αξίζει. Κι όμως η αλήθεια είναι αμήλικτη. Από τη στιγμή που χρειάζεται να αποδείξεις ότι είσαι άξια αγάπης, έχεις ήδη χάσει την επαφή με τον αληθινό σου εαυτό. Η γυναίκα βασίλισσα δεν συμμετέχει σε τέτοιους αγώνες. Δεν ανταγωνίζεται για την προσοχή. Δεν προσπαθεί να ξεχωρίσει. Δεν προσαρμόζει το φως της. Δεν μπαίνει σε κανένα δωμάτιο ζητώντας να επιβεβαιωθεί. Η παρουσία της δεν είναι μία παράκληση, είναι μία διαπίστωση. Δεν λέει «δείτε με». Λέει «βλέπω εμένα». Αυτή η εσωτερική ματιά είναι η πραγματική αλχημία. Όταν η γυναίκα αρχίζει να γίνεται η δική της μάρτυρας, η σχέση της με τον κόσμο αλλάζει. Δεν περιμένει πια κάποιον να την επιλέξει για να νιώσει πλήρης. Επιλέγει η ίδια τον εαυτό της καθημερινά. Τιμά τη διαίσθησή της. Γιορτάζει τη δική της πρόοδο. Στηρίζει τον δικό της ψυχισμό. Η έγκριση των άλλων μετατρέπεται από ανάγκη σε απλό μπόνους. Αυτό είναι το σημείο όπου γεννιέται η αληθινή αυτοπεποίθηση. Όταν η γυναίκα δεν λάμπει για να εντυπωσιάσει, αλλά λάμπει επειδή αυτή είναι η φύση της. Και αυτή η λάμψη γίνεται ο φάρος που την οδηγεί στο επόμενο ιερό όριο, εκεί όπου καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να κουβαλά μια σχέση μόνη της.
Όταν μια γυναίκα σταματήσει να ζητά εξωτερική επιβεβαίωση, η συνειδητότητά της καθαρίζει. Και τότε βλέπει κάτι που προηγουμένως προσπαθούσε να αγνοήσει, το βάρος που κουβαλά μόνη της μέσα στη σχέση. Εάν έχεις νιώσει ποτέ ότι σκέφτεσαι, νιώθεις και παλεύεις για δύο, γράψε στα σχόλια τον αριθμό 44. Είναι μια πράξη αναγνώρισης και απελευθέρωσης. Πολλές γυναίκες ζουν σε συναισθηματικά μονόδρομους. Εκεί όπου εκείνη θυμάται τα σημαντικά, εκείνη ενώνει, εκείνη ρωτά, εκείνη ενδιαφέρεται, εκείνη πιέζει για ουσιαστική επικοινωνία. Και ο άλλος, απλώς, υπάρχει. Συμμετέχει παθητικά, σαν φιλοξενούμενος στο ίδιο του το σπίτι. Αυτή η ανισορροπία δεν είναι αγάπη. Είναι διαχείριση. Είναι ψυχική εργασία μεταμφιεσμένη σε σχέση. Η κοινωνία εξήγησε στις γυναίκες ότι είναι φυσικά πιο συναισθηματικές, άρα τους ανατέθηκε σιωπηλά ο ρόλος της θεραπεύτριας, της διαχειρίστριας, της καρδιάς του δεσμού. Όμως η συναισθηματική νοημοσύνη δεν είναι έμφυτη. Είναι ευθύνη κάθε ενήλικου ανθρώπου. Κι έτσι η γυναίκα βασίλισσα αρχίζει να παρατηρεί ποιος δίνει και ποιος απλώς καταναλώνει, ποιος τρέφει το δεσμό και ποιος απλώς στηρίζεται πάνω της. Όταν συνειδητοποιεί ότι κουβαλάει μόνη της τη σχέση, δεν φωνάζει, δεν κατηγορεί, δεν κάνει σκηνές. Αναγνωρίζει, και η αναγνώριση είναι ο πρώτος πινθύρας αυτοσεβασμού. Καθώς επιστρέφει στον εαυτό της, βλέπει επίσης το πέμπτο και ίσως πιο βαθύ όριο. Δεν θα μείνει ποτέ σε χώρο που απαιτεί να μικρύνει για να χωρέσει. Πολλές γυναίκες μπερδεύουν την πίστη με την αυτοθυσία. Μένουν σε σχέσεις που τις περιορίζουν, σε σπίτια χωρίς συναισθηματικό αέρα, σε δεσμούς που τις θέλουν ήρεμες, μικρές, εύκολες. Φοβούνται ότι αν φύγουν θα μείνουν μόνες. Δεν βλέπουν ότι μέσα σε αυτή τη σχέση είναι ήδη μόνες. Η γυναίκα βασίλισσα το καταλαβαίνει βαθιά. Κάθε χώρος που απαιτεί να σβήσεις, να διπλωθείς, να περικόψεις τον εαυτό σου, είναι χώρος που προδίδει τη ψυχή σου. Κι έτσι, όταν νιώσει ότι μια σχέση ή ένας άνθρωπος την κρατά μικρή, κάνει το πιο ήσυχο αλλά πιο γενναίο βήμα. Φεύγει. Όχι από οργή, αλλά από αξιοπρέπεια. Και αυτή η έξοδος, αυτή η επιστροφή στη δική της αλήθεια, προετοιμάζει το έδαφος για την τελική αποκάλυψη, το πώς μια γυναίκα ενσαρκώνει καθημερινά τη δική της βασιλική ενέργεια. Όταν μια γυναίκα βγει από τους χώρους που τη μικραίνουν, γεννιέται στο πιο καθαρό στάδιο της δύναμής της. Δεν γίνεται βασίλισσα μέσα σε μια στιγμή. Γίνεται μέσα από αμέτρητες μικρές πράξεις αυτοσεβασμού. Αν νιώθεις ότι αυτό το ταξίδι σε αγγίζει, γράψε στα σχόλια τη λέξη «επανγέννηση», γιατί αυτή είναι η πραγματική αρχή. Η βασιλική ενέργεια δεν είναι ένα προσωπείο που φοριέται όταν βολεύει. Είναι μια συνεχής πρακτική. Είναι η ικανότητα να παρατηρείς πότε ξαναγλιστράς σε παλιά μοτίβα υπερπροσαρμογής, να το αναγνωρίζεις χωρίς να τιμωρείς τον εαυτό σου και να επιστρέφεις απαλά στη δική σου αλήθεια. Δεν υπάρχει αψεγάδια στη γυναίκα. Υπάρχει όμως η γυναίκα που στέκεται στο πλευρό της, ακόμα και τις μέρες που λυγίζει. Η βασίλισσα δεν φοβάται τη δική της ευαλωτότητα. Δεν τη θεωρεί αδυναμία, αλλά γέφυρα. Μπορεί να δείξει τον πόνο της χωρίς να χάνει την αξιοπρέπειά της. Μπορεί να ζητήσει στήριξη χωρίς να παραδίδει την κυριαρχία της. Μπορεί να αγαπήσει βαθιά χωρίς να εξαφανίζεται μέσα στην αγάπη. Αυτή η ισορροπία ανάμεσα στη δύναμη και την ευαισθησία είναι η αληθινή αλχημία της. Σταδιακά, καθώς επιστρέφει στη φυσική της θέση, αναγνωρίζει κάτι βαθύ. Δεν χρειάζεται να περιμένει να γίνει τέλεια για να ζήσει σαν βασίλισσα. Δεν χρειάζεται να θεραπεύσει όλες τις πληγές της για να αξίζει σεβασμό. Δεν χρειάζεται να εξαφανίσει τον φόβο της για να προχωρήσει. Το μόνο που χρειάζεται είναι μια απόφαση, να επιλέξει τον εαυτό της σήμερα. Κάθε μικρό όριο είναι μια στέψη. Κάθε ειλικρινής φράση, ακόμα κι αν τρέμει η φωνή, είναι μια νίκη. Κάθε αποχώρηση από έναν χώρο που την πνίγει είναι ένα βήμα επιστροφής στον εσωτερικό της θρόνο. Η γυναίκα θυμάται ότι αυτός ο θρόνος δεν της χαρίστηκε, της ανήκει εκ γενετής. Και εδώ βρίσκεται η πιο σημαντική αλήθεια, η αλήθεια που υποσχέθηκα στην αρχή του βίντεο. Καμία γυναίκα δεν ανήκει σε κανέναν πριν ανήκει ολοκληρωτικά στον εαυτό της. Η μοναξιά δεν είναι απειλή, είναι η μήτρα της αυτογνωσίας.
Και οι σχέσεις που έρχονται μετά από αυτή την εσωτερική κάθαρση δεν βασίζονται στον φόβο, αλλά στην ελευθερία. Αν κάτι σε άγγιξε σε αυτό το ταξίδι, άφησέ το στα σχόλια. Η φωνή σου έχει αξία. Και αυτή είναι η πραγματική αρχή της κυριαρχίας σου.